Τους 300 έφηβους βουλευτές της 21ης Συνόδου του Εκπαιδευτικού Προγράμματος Βουλή των Εφήβων καλωσόρισε στην αίθουσα της Ολομέλειας ο πρόεδρος της Βουλής Νικόλαος Βούτσης και τα μέλη του Προεδρείου. Ενώ οι έφηβοι βουλευτές συμμετείχαν σε ελεύθερη συζήτηση με νέους βουλευτές του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Εύχομαι από καρδιάς να περάσετε αυτές τις μέρες καλά με την πραγματική σημασία της λέξης από κάθε άποψη και να αποκομίσετε ό,τι καλύτερο και να αφήσετε και εδώ ό,τι καλύτερο για όσους σας παρακολουθήσουν, είτε εδώ να είναι αυτοίκοοι μάρτυρες του τι θα γίνει, είτε και μέσω της τηλεόρασης τη Δευτέρα ευρύτερα στον ελληνικό λαό. Αντικείμενο προβληματισμού και επεξεργασίας των εφήβων βουλευτών αποτελεί το Εθνικό Σχέδιο Δράσης για τα Δικαιώματα του Παιδιού, που ετοιμάζεται αυτό το διάστημα από τη Γενική Γραμματεία Διαφάνειας και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του Υπουργείου Δικαιοσύνης με τη συνδρομή των συναρμόδιων Υπουργείων. Οι προτάσεις αυτές θα αξιοποιηθούν από το Υπουργείο Δικαιοσύνης ως τμήμα της ανοιχτής δημόσιας διαβούλευσης για το θέμα. Οι μαθητές θα εργαστούν στο πλαίσιο των επιτροπών, χωρισμένοι σε 6 ομάδες εργασίας, όσοι και οι κεντρικοί θεματικοί άξονες του Εθνικού Σχεδίου Δράσης: παιδική φτώχεια και οικονομική κρίση, προσφυγική κρίση, υγεία, εκπαίδευση, πολιτισμός, παιδική προστασία και δικαιοσύνη. Νωρίτερα, οι νέοι βουλευτές είχαν συμμετάσχει σε βιωματικό εργαστήριο που πραγματοποιήθηκε στον Εθνικό Κήπο στο πλαίσιο ανοιχτής διαβούλευσης με θέμα τη φτώχεια και την οικονομική κρίση. Ήρθα στη Βουλή των Εφήβων γιατί πιστεύω ότι πρέπει να ακούγεται η γνώμη των νέων και γιατί το μέλλον κυρίως αφορά εμάς. Και ό,τι γίνεται στη χώρα αφορά κυρίως εμάς, γιατί είμαστε οι νέοι εργαζόμενοι. Ήρθα για να ζήσω αυτή την εμπειρία και για να ακούσω κυρίως τις απόψεις των άλλων και να ζήσω την πολυφωνία που ουσιαστικά είναι συστατικό της δημοκρατίας. Πιστεύω ότι το μέλλον αυτής της χώρας εξαρτάται από εμάς τους νέους. Ήρθα κυρίως και για την εμπειρία, αλλά και γιατί πιστεύω ότι οι νέοι πρέπει να έχουν ενεργό συμμετοχή στα πολιτικά, γιατί εμείς είμαστε το μέλλον. Δήλωσα συμμετοχή γιατί είναι μια μοναδική εμπειρία σε μια μοναδική ηλικία. Βρίσκομαι εδώ διότι πιστεύω σε έναν καλύτερο αύριο και θέλω να υπάρξει και θα βοηθήσω αυτό το πρόγραμμα. Συμμετείχα στο πρόγραμμα γιατί θα ήθελα, αν μου δοθεί ευκαιρία, να προσπαθήσω να εκφράσω την άσχημη και θλιβερή κατάσταση που βιώνουμε στην καθημερινότητά μας. Η Βουλή των Εφήβων είναι ένα άριστο μέσο για να έχεις μια θέση χωρίς όμως να κρύβεται από πίσω σε ένα κόμμα. Η Βουλή των Εφήβων παραμένει ένα πρόγραμμα προσομοίωσης της λειτουργίας του Κοινοβουλίου, το οποίο όμως έχει εμπλουτιστεί και ανανεωθεί, ενώ η διαβούλευση είναι πλέον μονοθεματική και αφορά ζητήματα που επηρεάζουν την καθημερινότητα των εφήβων. Επίσης, έχουν ενταχθεί στο πρόγραμμα ποικίλες δράσεις πολιτισμού με στόχο την ανάδειξη της εφηβικής δημιουργικής έκφρασης. Στόχος των συνεδριάσεων είναι να υπάρξει ουσιαστικός προβληματισμός με βάση την εμπειρία των νέων και οι προτάσεις τους να αξιοποιηθούν ως τμήμα της ανοιχτής δημόσιας διαβούλευσης για τα θέματα. Ο τρόπος συμμετοχής των μαθητών στο πρόγραμμα και ανάδειξης των εφήβων βουλευτών έχει αλλάξει με αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών και έμφαση στη συμμετοχή και τη δημιουργικότητα, ενώ διευρύνονται οι συνεργασίες με φορείς που δραστηριοποιούνται σε θέματα νεολαίας με ενεργό συμμετοχή ειδικών κατά τις εργασίες του προγράμματος. Οι εργασίες της 21ης Συνόδου του Εκπαιδευτικού Προγράμματος Βουλή των Εφήβων ολοκληρώνονται τη Δευτέρα με τη συνεδρίαση στην αίθουσα της Ολομέλειας. Την ευθύνη για το σχεδιασμό και την οργάνωση του προγράμματος έχει το Ίδρυμα της Βουλής των Ελλήνων για τον Κοινοβουλευτισμό και τη Δημοκρατία σε συνεργασία με τα Υπουργεία Παιδείας Ελλάδας και Κύπρου.